Καθημερινότητα για τους υπαλλήλους των ΔΟΗ όλης της χώρας αποτελεί, ιδίως τα τελευταία 2 χρόνια, η κατάθεση πινακίδων κυκλοφορίας από φορολογούμενους. Οι οδηγοί που αδυνατούν πλέον να ανταπεξέλθουν στα οικονομικά έξοδα των οχημάτων τους παραδίδουν τις πινακίδες εφορίας. Ο αριθμός μόνο για τη ΔΟΗ της Αλεξανδρούπολης για φέτος μέχρι αυτή την ώρα φτάνει τις 1515 καταθέσεις πινακίδων. Εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες έχουν θυσιάσει τα τελευταία χρόνια τα ΙΟΤΑΧΗ οχήματά τους στο βωμό της οικονομικής κρίσης. Τα τέλη κυκλοφορίας και η φορολόγηση στα ΙΟΤΑΧΗ αναγκάζει πολλούς πολίτες να καταθέτουν καθημερινά τις πινακίδες τους στις εφορίες. Μόνο στη ΔΟΗ Αλεξανδρούπολης 1921 οδηγοί κατέθεσαν τις πινακίδες των οχημάτων τους το 2012, ενώ μέχρι αυτή την ώρα 1515 οδηγοί έχουν καταθέσει πινακίδες για το τρέχον έτος. Αριστερά μου και δεξιά μου υπάρχουν πινακίδες. Πινακίδες οι οποίες αντιπροσωπεύουν ανθρώπους οι οποίοι παράτησαν, ελαίο οικονομικής κρίσης, τα οχήματά τους. Κατέθεσαν τις πινακίδες τους στη ΔΟΗ Αλεξανδρούπολης και πλέον τα οχήματά τους βρίσκονται σε ακινησία. Και να τονίσουμε σε αυτό το σημείο ότι αριστερά και δεξιά μου όλες αυτές τις πινακίδες που βλέπετε αφορούν μόνο τα έτη 2012 και 2013. Ο σωρός με τις πινακίδες που βλέπετε αυτή τη στιγμή στα πλάνα μας αφορά τις καταθέσεις πινακίδων ΙΟΤΑΧΗ οχημάτων που έγιναν στη ΔΟΗ της Αλεξανδρούπολης μόνον για σήμερα. Περισσότερες από 50 πινακίδες μέσα σε μία ημέρα. Πάντως ο νόμος δίνει το δικαίωμα σε οδηγούς που έχουν καταθέσει τις πινακίδες τους να κινήσουν τα οχήματά τους για 48 ώρες κάθε μήνα, κάτι που συμβαίνει όμως κάτω από συγκεκριμένες προϋποθέσεις και με αντίτιμο 4 ευρώ για κάθε ημέρα κίνησης. Μπορούν για 1-2 μέρες κάθε μήνα και για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Όπως να περάσουν κταίο, όπως θέλει να το δει ο πολιτής, γιατί θέλω να το πουλήσω. Δηλαδή είναι συγκεκριμένοι λόγοι, όχι έτσι επειδή θέλω να πάω μια βόλτα. Και έρχεται εδώ, εξάλλου δεν έχει τίποτα δικαιολογητικά να φέρει γιατί τα έχει όλα εδώ. Άδεια, πινακίδες κλπ. Εμείς του δίνουμε ένα μήμη, το λένε, ένα χαρτόνι φανταστείτε, το οποίο το βάζει στο αυτοκίνητό του και με αυτό μπορεί να κυκλοφορήσει ώστε αν τον πιάσει κάποιος, η αστυνομία η οποία είναι και online και θα το δει ότι είναι σε ακινησία, να μην έχει κάποιο πρόβλημα. Και αφού περάσουν οι 48 ώρες ή 24 ανάλογα τι θέλει, θα το γυρίσει πίσω αυτό το μη, θα το φέρει εδώ στην υπηρεσία και τελειώνει η διαδικασία και θα πληρώσει επίσης για κάθε μέρα 4 ευρώ. Φυσικά, σε περίπτωση που η χαρακτηριστική πινακίδα με το μη δεν επιστραφεί εντός 48 ώρων στην αρμόδια ΔΟΗ και ο εν λόγω οδηγός συνεχίζει να κινεί παράνομα το όχημά του, θα υποστεί και τις προβλεπόμενες από τον νόμο κυρώσεις. Εννοείται. Πλέον η αστυνομία, και μάλιστα η αστυνομία στέλνει και έγγραφο εδώ, ότι να δούμε, μας στέλνει έγγραφο για να δούμε αν είναι σε ακινησία ή όχι. Δεν έχει πρόβλημα, διότι είναι συγκεκριμένες. Για αυτές τις 2 μέρες μπορεί να κυκλοφορήσει. Αν ήταν, δεν θα τις δίναμε για 2 μέρες. Αλλιώς θα έπρεπε να κάνει άρση της ακινησίας, να πληρώσει τα τέλη και να κυκλοφορήσει. Στην εκπομπή Αγροτικό Βήμα με τον Τάσο Παλαιστίδη φιλοξενήθηκαν 2 αγρότες από το τυχερό του νομού Εύρου. Στο επίκεντρο της συζήτησης βρέθηκε το μείζον αρδευτικό ζήτημα που αντιμετωπίζουν οι αγρότες της περιοχής.